Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι να έχουμε μαζί μας η Jackpot. Τι κάνετε? Γεια σου, είμαστε πολύ καλά και πολύ χαρούμενοι που είμαστε κοντά και μέσω ίντερνετ. Αν δεν ασχοληθήκαμε. Μέσω Skype. Τα φιλιά μας σε όλους τους Έλληνες ομογενείς της Αμερικής και την αγάπη μας. Θέλουμε να έρθουμε να σας γνωρίσουμε από κοντά κάποια στιγμή όλους. Αυτό ναι, όλοι εδώ κάτω σε περιμένουν, να έρθετε κάτω. Μακάρι, χαιρόμαστε πολύ και ελπίζουμε να το καταφέρουμε κάποια στιγμή αυτό. Ναι, και είναι η πρώτη σας συνέντευξη εδώ στην Αμερική, ναι. Ναι, ακριβώς. Τέλεια, Και κάναμε πολύ. Πολύ καλά. Καλώς ήρθατε εδώ στο WJTV. Καλώς ήρθατε. Έτσι θα κάνουμε. Πες μας λιγάκι για το καινούριο σας τραγούδι με τον Κυριάκο Γεωργίου. Πες μας γι' αυτό. Λοιπόν, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Έχουμε φρέσκο τραγούδι. 2 εβδομάδες και κάτι κυκλοφορεί. Λέγεται «Στο ποτό μου ρίξε στάχτη». Είναι μια συνεργασία με τον Κυριάκο Γεωργίου, ο οποίος είναι ένας εκπληκτικός τραγουδιστής, πάρα πολύ καλή φωνή και είναι και πολύ καλός μας φίλος. Το τραγούδι κυκλοφορεί από τη Spin Records. Πάει ήδη πάρα πολύ καλά εδώ στα ραδιόφωνα, στο social, παντού γενικά πάει πάρα πολύ καλά. Και περιμένουμε, ξέρεις, το βίντεο κλιπ και στη συνέχεια των πραγμάτων να αναμένεται πολύ καλή. Ωραία, πες μας λιγάκι για το βίντεο κλιπ. Ωραία, το βίντεο κλιπ ακόμα δεν το έχουμε δει, να σου πω αυτό. Δηλαδή, θα το δούμε μάλλον αύριο εμείς πρώτοι, για να πάρουμε το παιδί μου έτσι μια εικόνα. Το γυρίσαμε σε ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος. Είναι προς Ναύπλιο, το Λό, η περιοχή, ένα ξενοδοχείο που ήταν πραγματικά ονειρικό το τοπίο. Είχε πισίνα, θάλασσα, παραλία, ο ήλιος έπεφτε μέσα στον κόλπο, δηλαδή πάρα πολύ ωραίο μέρος. Το γυρίσαμε σε μία μέρα, πήγαμε από εδώ πέρα, πήγαμε κάτω με όλο το team. Η συνεργασία μας ήταν εξαιρετική. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από όλα τα πλάνα, το σκηνοθέτη, το σενάριο, όλα κομπλέ. Και περιμένουμε την υπομονησία και εμείς να το δούμε και σιγά σιγά να φτάσει και εσάς, να το δείτε και εσείς. Διακοπές και music video. Όλα σε μία μέρα, ναι. Ναι, ακριβώς μία μέρα. Μία μέρα συνδυάσαμε music video και ένα κοκτέιλ στο μπαρ μες στην πισίνα και ξέρεις, ήταν ωραία και μια βουτιά. Ήταν πολύ καλά. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και πες μας, εσύ έγραψες τους στίχους για το τραγούδι. Ναι, το τραγούδι αυτό, η στίχη είναι δική μας, είναι Jackpot στίχη και η μουσική είναι του Γιάννη του Ιερεμία, του επίσης πολύ καλό μας φίλου και συνεργάτη. Και τώρα είστε σε μαγαζί καθόλου ή πού τραγουδάτε? Τώρα, μιας και έχουμε καλοκαίρι στην Ελλάδα πλέον, βρισκόμαστε σε επαφές με πάρα πολλά μαγαζιά και κόσμο για να κλείσουμε την καλοκαιρινή μας περιοδία σε διάφορα μέρη. Δεν είμαστε κάπου σταθερά. Είμαστε ακόμα νέοι, θέλουμε να γυρίσουμε, έχουμε όρεξη να μεταδώσουμε τη μουσική μας, να γνωρίσουμε νέο κόσμο. Οπότε θα γυρίσουμε λογικά φέτος. Δεν θα είμαστε κάπου σταθερά. Ταξιδεύουμε παντού, ξέρεις, είμαστε μια βάρκα στο χέρι και πάμε παντού να γνωρίσουμε τους ανθρώπους που ακούν τη μουσική μας, να παρτάρουμε μαζί τους, να περάσουμε πολύ όμορφα. Μας αρέσει πάρα πολύ αυτό. Και έχετε τραγουδήσει μαζί με τον Κυριάκο σε ένα live καθόλου ή όχι? Είμαστε μαζί με τον Κυριάκο πριν 3 χρόνια σε ένα πολύ γνωστό και δυνατό μαγαζί εδώ πέρα στην Αθήνα. Εκεί γνωριστήκαμε με τον Κυριάκο, είχαμε περάσει μια πολύ όμορφη σεζόν μαζί. Τραγουδάγαμε στο ίδιο μαγαζί λοιπόν. Μετά ο Κυριάκος έφυγε, πήγε στη Θεσσαλονίκη. Ξαναβρεθήκαμε όταν εμείς είχαμε κάνει ένα ταξίδι στη Θεσσαλονίκη για κάποιο live μας. Πήγαμε, τον είδαμε, τα είπαμε και συζητούσαμε από τότε να κάνουμε μια συνεργασία κάποια στιγμή. Η ώρα έφτασε και είναι γεγονός. Λοιπόν, στο ποτό μου ρίξε στάχτη. Μ' αρέσει το τραγούδι πάρα πολύ. Είναι μια φιλοσοφία που έχουμε και υπηρετούμε πάρα πολύ, το να φέρνουμε καλλιτέχνες από διαφορετικές μουσικές σκηνές. Π.χ. ας πούμε, εμείς που κάνουμε ράπ με τον Κυριάκο, που είναι ένας σύγχρονος λαϊκός τραγουδιστής, να ερχόμαστε όλοι μαζί και να δένουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Και όταν αυτό συμβαίνει, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Να δένουμε δηλαδή 2 διαφορετικές κουλτούρες σε ένα τραγούδι. Αυτό είναι εκπληκτικό. Είναι το αγαπημένο μου πράγμα στη μουσική προσωπικά εμένα. Το να μπλέκεις πράγματα μεταξύ τους. Και θέλετε να συνεργαστείτε με κάποιους άλλους τραγουδιστές από την Ελλάδα? Ποιους άλλους? Κοίταξε, σίγουρα υπάρχουν πολλά ονόματα που και πολλοί από αυτούς έχουμε συνεργαστεί, είτε σε σχήμα, είτε σε κάποια συναυλία, είτε στη δημιουργία κάποιου τραγουδιού. Και άλλοι πολλοί που θα θέλαμε να συνεργαστούμε. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω τώρα κάποια ονόματα. Αλλά σίγουρα θα θέλουμε και θα κυνηγήσουμε στην πορεία μας να συνεργαστούμε με αρκετούς από αυτούς. Ναι, και πες μας για το τραγούδι σας «Τι άμω». Για αυτό το music video και το τραγούδι, όλα για αυτά. Λοιπόν, άκου να δεις. Το «Τι άμω» είναι ένα τραγούδι το οποίο γράφηκε με πολύ αγαπημένο στο καλοκαίρι. Είναι συνεργασία με τον Γιάννη Κιχαλιά, ένα πάρα πολύ καλό τραγουδιστή στη Θεσσαλονίκη. Ανεβήκαμε πέρυσι το music video στη Χαλκιδική, ψηλά πάνω στη Θεσσαλονίκη. Είχαμε μια καλή εμπειρία.
Εκεί πέρα είχαμε μια ταλαιπωρία λίγο μεγάλη μέχρι να πάμε να βρεθούμε τα παιδιά να κάνουμε το βίντεο. Όταν πήγαμε όμως και τους βρήκαμε, ξεκινήσαμε υπό τους 40 βαθμούς να γυρνάμε εξωτερικές λήψεις. 40 βαθμοί είναι το κορυφή που λέγεται το άλλο άσημα. Πήγαμε λοιπόν εκεί, ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτό το βίντεο. Πήγε πάρα πολύ δυνατό το αποτέλεσμα. Το είχε σκηνοθετήσει ένας Βούλγαρος σκηνοθέτης από την Βουλγαρία, πάρα πολύ γνωστός, ο Νίξ Κέρλεπ, είναι εξαιρετικός σκηνοθέτης. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι για το περσινό μας αυτό το τραγούδι. Ήταν το δεύτερο κατά σειρά βίντεο κλιπ μας εκείνο και ήμασταν πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Και το τραγούδι αγαπήθηκε από τον κόσμο εδώ. Το τραγουδάμε στα live μας ακόμα και εμένα προσωπικά μου φέρνει και καλοκαίρι που είναι ό,τι αγαπημένο έχω. Τι άμμο στην άμμο, δηλαδή παραλία, καλοκαίρι, μπάνιο. Αυτό. Αυτά, ναι, ναι. Το βίντεο κλιπ για αυτό το τραγούδι είναι καταπληκτικό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το σκυλάκι σας αρέσει το τσότσο που έχουμε βάλει μέσα? Είναι ωραίο. Και θα έχετε και άλλα τραγούδια? Κοίταξε να δεις, εμείς αυτό που θέλουμε, επειδή έχουμε δικό μας στούντιο και δημιουργούμε τη μουσική και τους στίχους μας μόνοι μας, πάντα λέει κάποιοι πιο μεγάλοι από εμάς, μας έχουν συμβουλέψει ότι όταν φτιάχνεις ένα τραγούδι και κυκλοφορήσει, το σωστό είναι να έχεις στα σκαριά και να ετοιμάζεις το επόμενο. Οπότε εμείς, επειδή έχουμε την ευκαιρία να δουλεύουμε σπίτι μας ουσιαστικά, έχουμε έτοιμο νέο τραγούδι, έχουμε και άλλα τραγούδια για το μέλλον. Θα κυκλοφορήσουμε και επόμενο τραγούδι. Δεν σταματάμε να δημιουργούμε ποτέ. Είμαστε σε συνεχή δημιουργία. Δηλαδή, βγάζουμε ένα τραγούδι και εμείς έχουμε γράψει άλλα 5. Oh, wow. Να έχουμε άλλα 5 έτοιμα μπροστά τραγούδι. Wow! Και πώς παίρνετε inspiration να γράψετε τα τραγούδια σας? Αρχικά οι γυναίκες. Πρώτη μεγάλη έμπνευση. Κοίτα, από αυτά που ζούμε, από τις εμπειρίες μας, από αυτά που βλέπουμε γύρω μας, από αυτά που μας λένε οι φίλοι μας, όλα αυτά κάθονται μέσα στο μυαλό σου και κάθεσαι και τα γράφεις. Κάνεις κάτι όμορφο. Τα έχετε ζήσει, ναι? Όλα αυτά τα έχετε ζήσει? Ναι, είναι και ό,τι έχουμε ζήσει εμείς, οι φίλοι μας, παρέες μας, αυτά που βλέπουμε. Γενικά, τα λόγια σε ένα τραγούδι πρέπει να είναι άμεσα και να μπορούν να αγγίζουν όσο περισσότερο κόσμο γίνεται. Και ο κόσμος εκεί έξω, έτσι όπως είναι η εποχή μας σήμερα, θέλει να ακούσει κάτι να ξεχαστεί και να περάσει καλά. Οπότε ο στίχος πρέπει να είναι άμεσος, να τον αγγίζει αυθόρμητα, κατευθείαν στην καρδιά του. Αυτό, ναι, και έχετε ωραία pop music έτσι. Ναι, ισχύει αυτό. Και αυτό είναι το βασικό, αυτό που είπε ο Δημήτρης. Δηλαδή, στη μουσική προσπαθείς να κάνεις τον ακροατή που θα ακούσει αυτό το τραγούδι να αισθανθεί κάποια πράγματα. Και συνήθως προσπαθούμε να τον κάνουμε να αισθανθεί όμορφα, να ξεφύγει από την καθημερινότητα που είναι δύσκολη πλέον, να σκεφτεί κάτι όμορφο, κάτι ωραίο, να χορέψει, να διασκεδάσει. Και power, είμαστε power. Power. Και μ' αρέσει το όνομά σας, Jackpot. Είναι σαν κέρδισες στο κασίνο ή κάτι, Jackpot. Θέλαμε να κάνουμε την τύχη μας, οπότε δώσαμε αυτό το όνομα στο συγκρότημα. Ωραίο είναι, μ' αρέσει πάρα πολύ, Jackpot. Ευχαριστούμε. Προέκυψε μαζί με συζητήσεις με άλλους συνεργάτες μας. Είχαμε σκεφτεί διάφορα ονόματα. Θέλαμε κάτι έξυπνο, άμεσο, να ακούγεται εύκολα στα αυτή του άλλου και με τη σκέψη της τύχης και του μέλλοντος βρήκαμε αυτό. Δεν έπαιξατε και είπατε Jackpot! Αυτό είναι το όνομά μας. No? Κοιτάξτε να δεις, ζούμε σε μια εποχή που καλώς ή κακώς όλοι κυνηγάνε ένα μεγάλο jackpot για να βγάλουν, να λύσουν τα προβλήματά τους. Οπότε είπαμε κι εμείς, θα ονομάσουμε το συγκρότημα jackpot και αν το πιάσουμε θα γίνει χαμός. Ναι, είναι χαμός. Ξέρεις τι, είναι κάτι διαφορετικό. Το ακούς και λέμε τι είναι αυτό το όνομα. Είναι ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Jackpot! Να γράψετε τραγούδι που τραγουδάτε jackpot κάτι. Για jackpot. Κάτι. Πολύ καλή ιδέα μας δίνεις, δεν το είχαμε σκεφτεί, αλήθεια είναι, θα το κάνουμε πράξη. Θέλω να πάμε μια βόλτα στο καζίνο απόψε. Θα το παίξουμε στο σταθμό μας εδώ, Χαμός AM, θα το παίξουμε special. Τέλεια. Το έχουμε κλείσει, θα πάρεις και credit στην ιδέα τραγουδιού, επειδή πέταξες την ιδέα. Οκ. Θα πάτε καθόλου διακοπές ή... Κοίτα, στα άμεσα σχέδιά μας τώρα η αλήθεια είναι ότι είναι να κλείσουμε όσο πιο πολλές ημερομηνίες μπορούμε, να κάνουμε συναυλίες το καλοκαίρι, τραγούδια, δηλαδή σχετικά με δουλειά, ας πούμε, οπότε δεν έχουμε ως προτεραιότητα τις διακοπές. Βέβαια, πάντα χρειάζονται λίγες μέρες ξεκούρασης, να γεμίζεις λίγο τις μπαταρίες, να ξεφεύγεις. Ναι. Αν βρεθεί χρόνος κάπου τέλη Αυγούστου, αρχές Σεπτέμβρη, μπορεί και να φύγουμε για λίγο. Αλλά στην προτεραιότητα τώρα είναι οι συναυλίες και η πρόθεση του τραγουδιού στο ποτό μου ρίξε στάχτη. Μπορούμε να συνδυάσουμε φυσικά δουλειά με διακοπές. Και πες μας λιγάκι, δούλεψες με Master Tempo?
Ναι, ναι. Με τον Πέτρο και Master Tempo γνωριζόμαστε πάνω από 3 χρόνια. Συνεργαζόμαστε όλη αυτή την περίοδο και λίγο πριν βγει το καινούριο μας τραγούδι, ολοκληρώσαμε την περιοδία «Χαμός θα γίνει». Με τον Πέτρο γυρίσαμε όλη την Ελλάδα, εξωτερικό, Γερμανία, Κύπρο, πήγαμε παντού. Περάσαμε τέλεια, είναι ένας δάσκαλος για μας, ήταν ένα μεγάλο σχολείο. Και φυσικά η συνεργασία μας δεν έχει σταματήσει. Είμαστε ακόμα φίλοι, μιλάμε και συζητάμε για πολλά πράγματα. Κάθε μέρα είμαστε στο τηλέφωνο, όλα καλά, όλα τέλεια. Και να ευχηθούμε για καλή επιτυχία στο νέο του τραγούδι που είναι. Sexy Selfie. Είναι το νέο τραγούδι. Με τον Πέτρο, έκαναμε συνέντευξη με τον Πέτρο. Λοιπόν, θα σου πω κάτι που δώσει ο Πέτρος τώρα στη συνέντευξη. Κάποια από τα πλάνα του Sexy Selfie στη Θεσσαλονίκη και κάπου αλλού είχα ταξιδέψει μαζί του και ήμουν πίσω από την κάμερα. Ναι, κάμεραμαν σε κάποια από τα πλάνα του. Είμαστε πάρα πολύ φίλοι, έχουμε τεράστια συνεργασία. Όπως είπε ο Δημήτρης, είναι σαν δάσκαλος για μας. Και πήγαμε μαζί σε κάποια γυρίσματά του για να τον βοηθήσω σε κάποια πράγματα. Περάσαμε υπέροχα. Και σκίζει και το κομμάτι του και το τραγούδι θα πάει, σκίζει ήδη. Δηλαδή έχει ξεπεράσει το 500.000 views και το τραγούδι του πάει πάρα πολύ καλά. Ξέρεις τι μ' αρέσει και είπα τον Πέτρο το ίδιο πράγμα. Μ' αρέσει αυτό το τραγούδι που είπατε που λέει The Smurfs. Η Δευτέρα, να, η Τρίτη δεν αντέχω. Αυτό το τραγούδι. Είναι ωραίο. Ήμασταν στο αεροδρόμιο σε αυτό το στιγμιότυπο που λες, σε αυτό το βίντεο. Ήμασταν μετά από συναυλία με τον Πέτρο, Master Tempo, τη Χρήσπα και τον άνθρωπο, τον μαέστρο της Χρήσπας, τον Γιάννη τον Μιχαήλ, ήμασταν στη συναυλία. Και μας ήρθε αυτή η ιδέα, ρε παιδί μου, και άρχισε να τραγουδάμε αυτό το πράγμα και το κάνουμε βίντεο. Έπρεπε να δεις όλο το αεροδρόμιο, από την άλλη πλευρά είχε κάτσει και μας κοίταζε, γιατί λέει τι κάνουμε αυτή τη τέτοια ώρα. Oh my gosh, να κάνετε και άλλα video clips όλοι μαζί σε group έτσι. Να τραγουδάτε, να πάτε. Θα κάνουμε. Ωραία. Έχετε και YouTube channel εσείς τώρα? Έχετε channel? Ναι, έχουμε ένα channel στο YouTube, το οποίο ακόμα το δουλεύουμε τώρα πιο πολύ οργανωμένα. Και θα ανεβάσουμε εκεί πέρα διάφορα βίντεο σιγά σιγά. Έχουμε ήδη κάποια πάνω από κάποιες τηλεοπτικές μας εμφανίσεις, κάποια άλλα βιντεάκια που έχουμε ανεβάσει. Αλλά σιγά σιγά θα αυξηθούν αυτά και θα το δουλέψουμε καλύτερα. Ωραία. Δουλεύετε τώρα με εταιρεία καθόλου ή όχι? Είστε με. Βέβαια, η τελευταία μας κυκλοφορία είναι από τη Spin Records, την εταιρεία μας από τον Κυριάκο. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι για τη συνεργασία μας με τη Spin. Είναι η πρώτη μας συνεργασία με τη Spin. Οι άνθρωποι που είναι εκεί τα έχουμε βρει σε φοβερό επίπεδο μαζί τους. Δηλαδή, πέρα από το επαγγελματικό επίπεδο, τα έχουμε βρει σαν άνθρωποι. Έχουν πραγματικά την ίδια τρέλα για τη μουσική που έχουμε και εμείς. Και αυτό είναι κάτι που δεν το είχαμε δει σε εταιρείες χρόνια και το βλέπουμε τώρα και μας αρέσει πάρα πολύ. Ότι βλέπουμε ότι αυτές τις εταιρείες έχουν τρέλα για τη μουσική. Οπότε έχουμε ξεκινήσει τη συνεργασία μαζί τους. Καλώς όλων των πραγμάτων η συνεργασία αυτή θα συνεχιστεί. Η Spin Records έχει τα καλύτερα τραγούδια. Όλα τα τραγούδια είναι καταπληκτικά, όλα. Είναι ένα άνθρωπο από πίσω που στείνει όλα αυτά που γίνεται στον κόσμο. Δηλαδή, όλοι οι άνθρωποι από πίσω είναι ο καθένας καλύτερος στη δουλειά του. Κάνουν αυτό που πρέπει σωστά επαγγελματικά εδώ και χρόνια και γι' αυτό βγαίνει αυτό τόσο όμορφο αποτέλεσμα για όλο τον κόσμο. Όταν έχετε εσείς έτοιμα τους στίχους έτσι, πώς λένε να φτιάξετε ένα τραγούδι, πώς γίνεται αυτό? Αυτό είναι διαδικασία που μπορεί να είναι διπλή. Δηλαδή, είτε μπορεί να έχει ένα στίχο έτοιμο, μια μελωδία δικιά σου και να βρεθείς με ένα φίλο συνθέτη και αυτός να αρχίσει να παίζει ακόρντα και να βγει ένα τραγούδι πάνω σε αυτό που σου κάνει, είτε ανάποδα μπορεί να σου φέρει ένα instrumental ο άλλος, μια μουσική σκέτη και να χτίσει στίχο πάνω από αυτό. Είναι τι feeling σου βγάζει κάθε φορά. Κατάλαβα, οκ. Τώρα έχουμε γράψει τώρα τελευταία ένα τραγούδι που επίσης, σαν στιχουργία έχουμε υπογράψει, που γίνεται πολύ viral στην Ελλάδα σιγά σιγά. Λέγεται Πες του και το ερμηνεύει ο Ζαν Μπατίστ. Και γίνεται χαμός αυτό το κομμάτι. Ψάξτε και στο διαδίκτυο. Πες του. Ζαν Μπατίστ είναι ο τραγουδιστής. Το έχουμε γράψει εμείς. Ναι, πρέπει να το ακούσω. Είναι καινούριο τραγούδι. Είναι καινούριο, ναι. Δεν τραγουδάμε εμείς. Το έχουμε γράψει μόνο. Έχουμε γράψει. Ωραία, πολύ ωραία. Και τώρα ήθελα να σας ρωτήσω, να ξέρουμε λιγάκι για σας. Πες μας κάτι που δεν ξέρουμε για σας. Κάτι. Λοιπόν, κοίτα, σίγουρα για μένα πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει ότι έχω τρέλα με το PlayStation. Αυτό το γνωρίζουν πάρα πολύ. Παίζεις PlayStation. Παίζω, δυστυχώς λόγω έλλειψης χρόνου και πάρα πολλών συναυλιών, δεν μπορώ να παίζω όσο συχνά θα ήθελα. Βέβαια είναι πολύ επικίνδυνο γιατί αν με κλείσει το δωμάτιο με ένα PlayStation μπορεί να μην φύγω ποτέ. Μπορεί να διαλυθεί το συγκρότημα. Ωραία.
Αλλά όταν έχω λίγο χρόνο, ναι, μου αρέσει πολύ το PlayStation. Ναι, παίζω πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχω δηλαδή. Τι παίζεις στο PlayStation? Ως επιτοπλίστων παίζω ποδοσφαιράκι. Έχω τρέλα. Δηλαδή μπορώ να πάρω μια ομάδα και να παίζω 10 σεζόν με το πόδι. Να παίζω 10 σεζόν συνεχόμενες. Να τελειώνω σεζόν σε μέρα ολόκληρη. Wow, δεν ήξερα με αυτό για σένα. Δεν ήξερα με. Ωραία. Πάρα πολύ. Και παίζεις από μικρό παιδί PlayStation? Από μικρό παιδί έχω μείνει πιστό στο PlayStation. Δεν έχω αλλάξει ποτέ κονσόλα. Και παίζω από πάρα πολύ μικρός, ναι, από το δημοτικό. Είμαι πάρα πολύ καλός στο ποδοσφαιράκι. Όταν έρθω εκεί θα παίξουμε και θα βάλουμε και στοιχήματα. Θα σας κερδίσω όλους, να ξέρεις. Ωραία. Τώρα ξέρουμε τι θέλεις για τα Χριστούγεννα. PlayStation τώρα. Όλα PlayStation πράγματα, ναι. Τώρα σε ξέρουμε. Και εσύ πες μας. Μπορώ να σου πω και εγώ για μένα. Λοιπόν, πολλά πράγματα δεν ξέρω κόσμο για μένα. Ένα από αυτά είναι ότι μου αρέσει πολύ η μαγειρική. Μου αρέσει να μαγειρεύω. Ναι, κάτι έτσι διαφορετικό, ας πούμε. Και επίσης μου αρέσουν οι μηχανές. Έχω και εγώ μηχανή, παρακολουθώ MotoGP όσο μπορώ. Αυτά είναι τα δύο πράγματα που μπορεί ο κόσμος να μην ξέρει. Επίσης, για εμάς τους δύο, ο κόσμος μπορεί να μην ξέρει ότι μένουμε δίπλα και γνωριζόμαστε από τότε που γεννηθήκαμε. Αυτό ίσως είναι πιο hot. Είμαστε φίλοι από την ημέρα κυριολεκτικά που γεννηθήκαμε, μέχρι σήμερα. Ναι. Δεν ήξερα. Oh my gosh. Και πες μας τώρα που είπες που μαγειρεύεις, τι σ' αρέσει να μαγειρέψεις? Καλά, όχι δεν ξέρω να πεις τα φαγητά, απλά μπορώ να κάτσω να δω μια συνταγή που δεν έχω ξανακάνει ποτέ και να σε φωνάξω και να σου μαγειρέψω κάτι που δεν έχω ξανακάνει ποτέ και τις περισσότερες φορές να βγει ωραίο. Αυτό δεν είναι άπλητο χρόνο να ασχοληθώ με την κουζίνα και τη μαγειρική, αλλά υπάρχει ένα ενδιαφέρον, ρε παιδί μου, που μ' αρέσει να βρίσκω καινούργια πράγματα, λίγο περίεργα, να συνδυάζω γεύσεις, αυτό. Τι είναι το πιο αγαπημένο σου φαγητό? Κοίτα, μιλάς σε έναν άνθρωπο που τα τρώει όλα και μου αρέσουν τα φαγητά. Ένα αγαπημένο μου φαγητό είναι, ωραία, η καρμπονάρα που φτιάχνω εγώ. Δεν έχουμε μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μου, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικά τα μακαρόνια μου αρέσουν πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι εξαιρετικός μάγειρας. Είναι εξαιρετικός πραγματικά. Εμένα το αγαπημένο μου φαγητό είναι ο μουσακάς. Ο μουσακάς της Ελληνίδας μαμάς, της μητέρας μου συγκεκριμένα. Ωραία! Ακούω η μάνα σου μαγειρεύει τα καλύτερα φαγητά, ναι! Είναι πάρα πολύ καλή μαγείρισα, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, όποτε πάω σπίτι και μου μαγειρεύει, είναι η μεγαλύτερη μου χαρίστηση. Βλέπετε τον Άκη Πετρετζίκη που μαγειρεύει στο Μέγκα, τον βλέπετε? Ναι, αλλά έχουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Κάνουμε διατροφή, πολύ δυνατή διατροφή εδώ και 5 μήνες. Προσέχουμε πάρα πολύ τη διατροφή μας. Και βλέποντας τον Πετρετζίκη, θέλουμε να σπάσουμε την τηλεόραση και θέλουμε να τα φάμε όλα. Οπότε προσπαθούμε να μην βλέπουμε πάρα πολλά φαγητά, γιατί κάνουμε διατροφή αυτή την περίοδο για να είμαστε fit και αποφεύγουμε να τρώμε δυστυχώς παχυντικά φαγητά. Ναι, αυτά ναι. Πάτε στο gym, πάτε? Ναι, κάνουμε personal, κάνουμε γυμναστήριο όποτε το θυμόμαστε. Πάμε για τρέξιμο. Γενικά, εντάξει, προσέχουμε τη διατροφή μας. Εντάξει, αυτά πρέπει να ακολουθούνται, παιδί μου, να μην ξεφεύγουμε. Όχι ότι είχαμε ποτέ κάποιο σοβαρό θέμα, απλά τώρα έχουμε και έναν άνθρωπο, ρε παιδί μου, ο οποίος μας καθοδηγεί και μας φτιάχνει το πρόγραμμά μας, γιατί θα πάμε, πότε θα γυμναστούμε κτλ. Τι τρώτε για πρωινό? Για πρωινό μια επιλογή μπορεί να είναι μια φέτα με μέλι και ένα ποτήρι γάλα. Δηλαδή μια φέτα του τόφου με μέλι και ένα ποτήρι γάλα. Ή μπορεί να έχεις μετά από ένα καλό τρέξιμο κιόλας, μπορεί για πρωινό να φας ένα γιαούρτι με λίγα λιπαρά, 2%, μέλι και καρύδια. Είναι ένα πάρα πολύ πλήρες πρωινό. Ωραία. Πώς δεν τρώτε τα σκουπίδια, εγώ θέλω να τα φάω όλα. Κοίτα να δεις, εγώ πριν από 3 χρόνια το πρωινό μου κάθε μέρα ήταν συσκευασμένος χυμός έξω της αγοράς και κρουασάν, σοκολάτα. Αλλά εντάξει, αποφάσισα ότι θέλω να γίνω λίγο πιο fit, να είμαι πιο υγιής, πιο καλά, οπότε αυτά κοπήκαν. Φυσικά και είναι πολύ ωραία τα σκουπίδια. Θα μπορούσα να ζω με σκουπίδια όλη μέρα, εννοείται αυτό. Εσείς φαίνεστε αδύνατοι εδώ, φαίνεστε. Είμαστε αδύνατοι. Είμαστε. Δεν φαινόμαστε απλά. Δεν είναι και άμερα που είμαστε αδύνατοι. Είμαστε αδύνατοι. Εγώ το πέρυσι μου χάσει 13 κιλά. Και τότε αδύνατος ήμουν, αλλά ήμουν λίγο γεματούλης. Τώρα είμαι αδύνατος. Καλά φαίνεστε. Μια χαρά. Και πες μας, τρώτε γλυκά καθόλου ή όχι? Τα έχουμε λατώσει πάρα πολύ. Κοίτα, εγώ προσωπικά δεν τρέλνομαι για γλυκό. Δηλαδή,
Με μένα μου αρέσουν πολύ τα αλμυρά, δηλαδή τα φαγητά, τα πικάντικα και αυτά. Δηλαδή, γλυκό, αν δεν μου δώσεις, δεν πειράζει, θα φάω όποτε μου έρθει. Από εκεί και πέρα τα έχουμε λατώσει πάρα πολύ και τρώμε απλά για να πάρουμε τη δόση μας του γλυκού. Δεν πέφτουμε τα μούτρα στο γλυκό. Δεν θα πάω να φάω μια κρέπα γλυκιά, δεν θα πάω να φάω μια βάφρα γλυκιά, ούτε θα πλακωθώ στα παγωτά, ούτε στις κοκακόλες κτλ. Θα φάω λίγο σοκολάτα, ας πούμε, 1-2 μπάρες σοκολάτα. Εγώ σε κάνα παγωτάκι έτσι ανά 3-4 μέρες υποκύπτω, για να είμαι ειλικρινής, αλλά μικρό, εντάξει, ξέρεις, μέχρι εκεί. Αλλά μέχρι εκεί όχι, θέλει πολύ προσπάθεια για να διατηρήσει τα κιλά σου και είναι κρίμα από τη στιγμή που δηλαδή κάναμε την προσπάθεια, πρέπει να την διατηρήσουμε στο ακέραιο. Ναι. Και πες μας λιγάκι για τη μέρα σας. Πώς αρχινάτε τη μέρα σας μέχρι το βράδυ? Πες μας λιγάκι τι κάνετε σήμερα. Σήμερα συγκεκριμένα γενικά. Ας πω ένα πρόγραμμα συνηθισμένο. Πες μας. Ναι. Ωραία. Μένουμε δίπλα, ξυπνάμε πάνω κάτω ίδια ώρα. Βρισκόμαστε στο στούντιο, πίνουμε καφέ, προγραμματίζουμε τα ραντεβού μας και τις δουλειές μας. Αν έχουμε δουλειά στο στούντιο, μένουμε στο στούντιο. Αν όχι, φεύγουμε έξω με αμάξι ή μηχανή. Πάμε στο ραντεβού μας σε όλη την Αθήνα που γυρνάμε. Κάποια στιγμή γυρνάμε πίσω. Σήμερα, ας πούμε, για παράδειγμα, έχουμε προπόνηση. Τώρα το βράδυ θα πάμε σε ένα μαγαζί που τραγουδάνε κάποιοι φίλοι μας να τους δούμε, να τους ακούσουμε. Βέγγα συγκεκριμένα. Ναι, τους ξέρουμε. Και κάπως έτσι κυλάει η μέρα μας. Δηλαδή, είμαστε γύρω-γύρω συνέχεια από το στούντιο, ασχολούμαστε με τη δουλειά μας, με αυτό που κάνουμε, αυτό που αγαπάμε και μπορώ να σου πω ότι περνάει πολύ ευχάριστα. Ραντεβού με άλλους συνθέτες, τραγουδιστές, ανθρώπους του χώρου για να κλείσει διάφορες συμφωνίες, να κάνεις πράγματα. Πάλι στούντιο, πάλι τραγούδια, μετά έχεις συναυλία, μετά έχεις προπόνηση και κάπου εκεί μέσα προσπαθείς να παίξεις και λίγο PlayStation. Καταλαβαίνεις. Πρέπει να παίξεις. Συνήθως, άμα δεν μπούμε, εγώ προσωπικά κοιμάμαι γύρω στις 3 η ώρα. Και εγώ το ίδιο. 2 με 3. Άμα βγούμε, κοιμόμαστε λίγο πιο αργά. Ναι. Και ξυπνάτε τι ώρα? Ορίστε. Ξυπνάτε τι ώρα? Νωρίς ή όχι? Όχι. 11 η ώρα, 12 το πολύ έχουμε ξυπνήσει. Μία βαριά. Μία το αργότερο. Αν δεν έχουμε κάποια δουλειά νωρίτερα, έτσι. Ναι, γιατί άμα έχουμε νωρίτερα δουλειά, ό,τι ώρα πρέπει να ξυπνήσουμε. Αν έχουμε δουλειά κιόλας, μπορεί και να μην κοιμηθούμε και καθόλου. Το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές αυτό. Δηλαδή, μετά από συναυλία, βέβαια, εγώ πιο παλιά σπούδασα στο πανεπιστήμιο και μετά από συναυλία πήγαινα κατευθείαν και έδινα εξετάσεις το πρωί. Πώς το κάνετε, πίνετε καφέ, κάτι, καφίν έχετε, πώς το κάνετε? Και θέληση και ο καφές είναι ένα θεϊκό στοιχείο που βοηθάει. Ναι. Σίγουρα από κάποια μέρα που είσαι κουραστεί πάρα πολύ σερί, μετά από 2-3 μέρες θα ψάξεις κάποια στιγμή να κοιμηθείς σε αυτό που σου έχει χαθεί από τις προηγούμενες μέρες. Και μετά επανέρχεσαι. Και τώρα πες μας, έχετε celebrity crush, κάποιο κορίτσι που σας αρέσει? Ναι, εμένα μου αρέσει η Αντζελίνα Τζολί πάρα πολύ. Αν μπορείς να μου τη γνωρίσεις, είμαι διαθέσιμο να έρθω. Θα σε τηλεφωνήσω αν την δω εδώ στο δρόμο και θα σου πω έλα κάτω, είναι εδώ μαζί μας. Αν τη δεις, κράτα τη, να μην σου φύγει, για να έρθω. Deal για σένα. Μάλιστα. Κοίτα, και έτσι να μου αρέσει. Τώρα δεν μου πείτε κάποια άλλη συγκεκριμένα. Σκέφτηκα λίγο, δεν είχα πολύ χρόνο. Και η Πενέλοπε Κρούζ είναι όμορφη. Τώρα δεν ξέρω κάποια άλλη. Η Πενέλοπε Κρούζ έχει έρθει στο χωριό μου, να ξέρεις, από εκεί που κατάγομαι στην Κεφαλονιά, για να γυρίσει το μαντολίνο του Λοχάου Κορέλη. Περίμενε, εσύ είσαι από την Κεφαλονιά? Yeah. Και αυτό από Κεφαλονιά, αλλά από την άλλη περιοχή, από τα Μακριώτικα, αν ξέρεις. Όσο γεννήθηκες εκεί, στην Κεφαλονιά? Όχι, εδώ στην Αθήνα γεννήθηκα και μεγάλωσα, αλλά τα καλοκαίρια μου τα περνούσα εκεί, ξέρεις, για τον παππού. Τι ωραία. Να σου πω και εγώ τα δικά μου. Ναι. Ωραία, ο παππούς μου έχει καταγωγή από Πάρο. Άλλο νησί. Στη Πάρο και στην Άξο. Αυτό είναι και το άσμα. Κοίτα, στην Αθήνα τα πράγματα είναι λίγο περίεργα προσωπικά για μένα. Δεν μπορώ να πω ότι γυρνάω πάρα πολύ. Με κουράζει πολύ το κέντρο της Αθήνας. Έχει κίνηση, ζέστη κτλ. Σίγουρα όμως έχει πάρα πολλά μέρη που αν ψάξεις θα βρεις αυτό που θέλεις. Δηλαδή για όλα τα γούστα, καταλαβες. Οπότε και ειδικά η περιοχή που μένουμε εμείς εδώ, μένουμε σε μια περιοχή κοντά στο κέντρο, αλλά συγκεκριμένα η γειτονιά μας είναι πάρα πολύ ωραία γειτονιά. Έχει τα πάρκα, είναι λίγο πιο ψηλά υπερυψωμένη, ρε παιδί μου, και μας αρέσει πάρα πολύ.
Οπότε γι' αυτό και το στούντιό μας βρίσκεται στην ίδια γειτονιά που έχουμε μεγαλώσει και όλες οι δουλειές μας που γίνονται γύρω-γύρω το βράδυ καταλήγουμε πάλι εδώ, στην όμορφη γειτονιά μας, καταλαβες. Οκ, και ύστερα πες μας λιγάκι, τι μουσική ακούτε εσείς? Εγώ προσωπικά ακούω τα πάντα, ανάλογα με πώς νιώθω εκείνη την ώρα. Δηλαδή, μπορώ να ακούω όλα τα φάσματα. Δηλαδή, ακούω και ξένη μουσική πάρα πολύ. Rock και metal και ηλεκτρονική και uplifting και όλα τα ακούω. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και ελληνικά, ας πούμε, σπίτι μου δεν θα ακούσω πολύ ελληνικά, θα ακούσω περισσότερο να δω τι γίνεται και όταν βγω έξω θα ακούσω ελληνικά επειδή είμαι εδώ. Σπίτι μου ακούω περισσότερο ξένη μουσική. Ποιους ακούς? Κοίτα, από metal μπορώ να ακούω, μου αρέσει πάρα πολύ η Iron Maiden. Αυτό το στοιχείο. Δεν μπορώ να πω ότι ακούω αυτή τη μουσική, γιατί υπάρχουν πολλά συγκροτήματα, το γνωρίζω, αλλά αυτούς ξέρω, αυτούς εμπιστεύομαι. Αυτούς ακούω. Πριν κάνουμε τη συνέντευξη, ακούω uplifting trance, ξέρεις, άλλη φάση. Μ' αρέσουν πολύ Beatles από παλιότερα γνωστά συγκροτήματα. Από Αμερική, από τη rap, μ' αρέσουν πάρα πολύ καλλιτέχνες, έχω ακούσει όλους. Από τους γνωστούς πάρα πολύ, μ' αρέσει ο 50 Cent, ο DMX, Eminem και Snoop Dogg, Dr. Dre, όλοι αυτοί. Και 50 Cent, ναι, 50 Cent. Ναι. Αυτά. Και από Ελλάδα ακούω τα πάντα, επειδή όταν βγαίνω έξω ακούω ελληνικά. Έχεις αγαπημένος τραγουδιστής από την Ελλάδα, κάποιος που ακούτε? Κοίτα, μ' αρέσουν πάρα πολύ Έλληνες τραγουδιστές. Αγαπημένους, έχω πολλούς αγαπημένους τραγουδιστές. Ο Αντώνης Ρέμος μ' αρέσει πάρα πολύ. Ο Μιχάλης Αργυρός το θεωρώ ένα πάρα πολύ καλό τραγουδιστή. Ο Νίκος Οικονομόπουλος είχε εξαιρετική φωνή, πάρα πολλοί τραγουδιστές. Δηλαδή, βασικά η Ελλάδα βγάζει, ανέκαθεν έβγαζε και θα βγάζει καλές φωνές. Νομίζω ότι έχει ταλέντο Έλληνα στη μουσική. Δεν τους έχουμε γνωρίσει. Με τον Κωνσταντίνο Αργυρό δουλεύαμε μαζί, όπως σου είπα, όπου ήταν δουλεύαμε μαζί με τον Κυριάκο. Στο Ποσειδόνιο. Ναι. Με τον Αντώνη Ρέμο είχαμε βρεθεί σε μια συναυλία του με τους Going Through παλιότερα και τον είχαμε γνωρίσει. Ποιους άλλους είπες? Ναι, αυτούς έχουμε γνωρίσει, ας πούμε. Με τον Νίκο το Βέρτη δεν έχει τύχει να βρεθούμε, πρέπει να βρεθούμε κάποια στιγμή. Μια μέρα, οκ. Πες μας λιγάκι για το Twitter σας, Instagram, Facebook, πού μπορούν όλοι να σας βρούνε? Ωραία. Στο Facebook, πληκτρολογώντας στο search JackpotGR, κολλητά όλα αυτά. Ναι. JackpotGR. Στο Instagram, jackpot_gr. Είναι επίσημη σελίδα στο Instagram. Και στο Twitter. Και στο Twitter είναι jackpot.gr. Όλα ready μας. Έχουμε το GR γενικά πάντα δίπλα γιατί είναι Greece. Jackpot Greece στην ουσία. Ωραία. Και έχετε κάποιος που στο Twitter ή Instagram που σας αρέσει να ακολουθάτε? Καταρχήν ακολουθάμε όλους τους καλλιτέχνες με τους οποίους έχουμε συνεργαστεί. Και ακολουθάμε τον Κυριάκο Γεωργίου. Ναι, η αλήθεια, για να είμαστε ειλικρινείς, είναι ότι το Instagram και το Twitter τώρα τα αναπτύσσουμε περισσότερο. Στο Facebook είμαστε πιο οργανωμένοι. Τους καλλιτέχνες και από Ελλάδα και τους Master Tempo ακολουθούμε. Μας ακολουθούν για αυτοί. Ακολουθούμε πολύ κόσμο. Ωραία. Και το βίντεο σας πότε θα βγει πάλι, the official date, για όλοι να ξέρουν? Κοίτα, ημερομηνία τελική δεν έχουμε πάρει. Υπολογίζουμε την επόμενη εβδομάδα. Όταν θα το μάθουμε, θα το ανακοινώσουμε και στο Facebook αυτό που θα μπορεί να το δει ο κόσμος. Ακόμα δεν το γνωρίζουμε ούτε εμείς αυτό. Ωραία, και θα βγει με την Spin Records, ναι? Εκεί στο YouTube. Ναι. Από το επίσημο κανάλι της Spin στο YouTube θα κυκλοφορήσει το βίντεο. Πάρα πολύ ωραία. Και έχετε τίποτα άλλο εδώ να πεις στην Αμερική? Κάτι άλλο θέλετε να πείτε? Ένιωσα πάρα πολύ όμορφα, δηλαδή σαν παρέα πιο πολύ το αισθάνθηκα. Είσαι πολύ καλή κοδεσπότης. Να δώσουμε τα φιλιά μας σε όλους τους ομογενείς Αμερικής, να τους πούμε ότι μας λείπουν, ότι τους σκεφτόμαστε, θέλουμε να μας σκέφτονται για αυτοί και όποτε μπορέσετε, παιδιά, ελάτε στην Ελλάδα, πραγματικά δεν θα το μετανιώσετε ποτέ αν δεν έχετε έρθει, θα περάσετε σούπερ, να γνωρίσετε τον τόπο σας, ξέρεις, δηλαδή είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ, ελάτε να δείτε την Ελλάδα και να βοηθάτε όσο μπορείτε και το κάνετε ήδη και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και σας ευχαριστούμε εδώ στην Ελλάδα που διαφημίζετε την Ελλάδα στο εξωτερικό, γιατί το έχουμε πάρα πολύ ανάγκη. Ο τουρισμός
για την Ελλάδα είναι κατά το πλείστον ο μεγαλύτερος πόρος εισρωής εισοδήματος. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να διαφημίζουμε τον τουρισμό και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους ομογενείς εκεί που με την ωραία παρουσία σας διαφημίζετε την Ελλάδα μας στο εξωτερικό και στον κόσμο ολόκληρο. Λοιπόν, και εγώ δεν έχω να πω περισσότερα πράγματα, τα έβγαλα όλα ο Πάνος. Να σου πω και εγώ ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ ευχάριστη παρέα. Πέρασε ένα όμορφο απόγευμα, γιατί μπορεί να είναι 11 και 4 τώρα στην Ελλάδα, αλλά για μας είναι σχεδόν απόγευμα, γιατί σε λίγο να φύγουμε, να πάμε έξω όπως είπαμε. Χάρηκα πολύ που σε γνωρίσαμε. Μπράβο σου που κάνεις όλο αυτό το έργο εκεί πέρα και φέρνεις κοντά τους Έλληνες μέσω της μουσικής που γίνεται εδώ στη χώρα μας. Και έχουμε τα καλύτερα προσωπικά και σε σένα και σε όλους εκεί, την οικογένειά σου και όλους τους Έλληνες, να δώσω τα φιλιά μου, τα χαιρετίσματά μου και να μην ξεχνάει κανείς την Ελλάδα, όπως και εμείς δεν πρέπει να ξεχνάμε όλους εσάς που είστε τόσο μακριά. Και να μην ξεχνάτε να ακούτε και να βλέπετε Χαμό AM. Μπράβο, ναι, αυτό. Να σας ακούνε εκεί στο Χαμό AM. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χάρηκα. Και εμείς. Να είσαι καλά, να είσαι καλά.